Είμαστε και αυτά. Δεν είναι έτσι, Μενέλα μου, είναι δύσκολο. Είναι δημιουργία, σαν τη μαγειρική. Βέβαια, βέβαια. Μπορεί όμως ο κόσμος που μας παρακολουθεί να θα το δείξουμε κάτι εύκολο, το οποίο ίσως μπορέσει. Ωραία. Είπαμε σήμερα ότι θα φτιάξουμε κάτι σε δαχτυλίδι, θα δείξουμε και τα υπόλοιπα πράγματα. Να φαίνεται σαν πίνακα, είναι ζωγραφική. Είναι αφηρημένη τέχνη. Τέλεια. Εντάξει, υπάρχουν κάποιες τεχνικές οι οποίες είναι λίγο πιο δύσκολες. Θα δείξουμε κάτι εύκολο που μπορεί να το κάνει κάποιος στο σπίτι. Ναι. Λοιπόν, θα δείξουμε αυτό το πράγμα εδώ. Είναι γυαλί και από μέσα. Είναι γυαλί, είναι μεγάλα κομμάτια τα οποία παίρνω και κόβω εγώ σε διάφορα σχήματα. Τα βρίσκουμε εύκολα στο εμπόριο. Τα βρίσκεις σε. Δεν είναι γυαλί, όχι, είναι πέσπεκ. Τα βρίσκεις σε μεγάλα κομμάτια και τα κόβεις βασικά. Ωραία. Γίνεται μια διαδικασία την οποία θα δείξουμε, το οποίο θα έρθει σε αυτό εδώ το επίπεδο. Μπορούμε να το δείξουμε. Ναι. Εκεί. Είναι το clear, όπως το βλέπετε. Λοιπόν, ναι. Και θα γίνει. Και στέλνω να δείξω εκείνο. Αυτό. Το τελικό θα γίνει αυτό. Σε ποια κάμερα μπορούμε να το δείξουμε αυτό? Εκεί. Αυτό. Μάλιστα. Δηλαδή, αυτό εδώ θα γίνει αυτό. Εδώ. Στέλνω αυτή την κάμερα. Θα γίνει αυτό. Να το δείξω εγώ καλύτερα. Έτσι το κρατάει η Στέλλα, να σας το δείξω και λίγο. Μετά από το clear. Αυτό. Να το εδώ. Και πρώτα ξεκινάει με clear. Αυτό δηλαδή γίνεται έτσι. Αυτό που κρατάω εγώ μπορεί να γίνει σαν αυτό που κρατάει η Στέλλα. Ναι. Μάλιστα. Να το δείξουμε τώρα, πώς γίνεται. Ναι, να το δείξουμε τώρα. Σε ποια καμερά? Δείχνει και θα το ταυτοποιήσουμε. Παίρνουμε χρώματα, π.χ. αν δείξουμε κάποιο άλλο είναι μαύρα. Εδώ έχω πάρει το κίτρινο μαζί με λίγο κόκκινο και λίγο νερό. Τι μπογιές είναι αυτές? Αυτές είναι νεροπογιά. Μάλιστα. Λοιπόν, όχι, ακριλική, με συγχωρείτε. Ναι. Λοιπόν, κάνω την προεργασία μου. Αυτό τι είναι τώρα? Αυτό είναι σφουγγάρι. Δεν πάρετε και το σφουγγάρι της κουζίνας, τη ίδια δουλειά κάνει. Εντάξει, αυτό κάνει καλύτερη δουλειά. Ναι, για λέμε για όσοι θέλουν να δοκιμάσουν, να αποπειραθούν, να το κάνουν μόνοι τους στο σπίτι. Μάλιστα. Μ' αρέσει που είναι οι άνθρωποι σαν το Μενέλο έχουν έτσι τέτοιες ιδέες. Πρωτότυπες ιδέες. Είναι πάρα πολύ πρωτότυπο. Καθώς και με αυτές, μέχρι ο Μενέλος να φτιάξει το χρώμα του εκεί, αυτές τις τσάντες, παιδιά. Αν δείξεις λίγο. Καλοκαιρινές τσάντες του Μενέλαου, να αυτή είναι με εδώ, να κοιτάζουμε, ναι, είναι γεμάτη, είναι διάφανη, γεμάτη με σφουγγάρια. Να. Και η άλλη με τα μαλλιά μου αρέσει εμένα. Τι όμορφη, αυτή με τα μαλλιά. Αυτή με τα μαλλιά. Πηγαίνετε στο. Με τις τρίχες. Πηγαίνετε στο κομμωτήριο, ρε παιδί μου, σας κόβω τα μαλλιά σας να κάνετε και μια τσάντα. Φυλάετε τα μαλλιά σας όταν τα κόβω. Ναι, και αυτή που είναι με πολυστερίνη. Να. Τι όμορφη καλοκαιρινή πρωτότυπη τσαντούλα, υπέροχη. Και εγώ θα δοκιμάσω και αυτό το ωραίο τα σκουλαρίκια. Μέχρι εγώ. Να πάρω και αυτό εδώ. Άρα σμίγουμε το χρώμα μας, Μενέλα μου, και το ταμπονάρουμε με αυτό το σφουγγαράκι. Ναι, πρέπει να έχει αρκετό υγρό. Εντάξει, τώρα πρέπει να είναι. Δεν παίζει ρόλο η όψη, δηλαδή, αν είναι το ίδιο. Γιατί από πίσω τώρα το έκανα έτσι, θα στεγνώσει. Όταν στεγνώσει θα μαζέψει το υγρό, γι' αυτό χρειάζεται χρόνο. Ναι. Θα μαζέψει το υγρό και θα γίνει αυτό. Εντάξει, τώρα έβαλα άλλα χρώματα. Ναι, άλλα χρώματα. Θα μαζέψει το υγρό και θα γίνει σαν μικρές βουλές. Κάτσε ένα λεπτό να το δείξω εδώ. Σε άλλα χρώματα έχει βγει. Εδώ, σε αυτή την κάμερα. Θα δώσω στον Παύλο, θα το δείξω. Αυτό θα μαζέψει το χρώμα του και θα γίνει έτσι, όχι σε αυτό το. Θα γίνει κόκκινο. Αυτό είναι καφέ. Ναι. Αυτό μαζεύοντας το χρώμα του θα γίνει κόκκινο, αλλά σε αυτή τη μορφή. Σε βούλες, ναι. Σε βούλες. Πρέπει να στεγνώσει. Χρειάζεται χρόνο να στεγνώσει. Να βάλουμε τώρα χρώμα εδώ για να το δεις πώς. Μάλιστα, ναι, στο ήδη στεγνωμένο δηλαδή, παιδιά. Φαίνεται σαν τρισδιάστατο. Ναι, το υλικό αυτό βοηθάει να φαίνονται όπως και τα άλλα όταν δεις οι πίνακες που είναι κάτω. Και πολύ ωραίο αυτό το σκουλαρίκι που έχω βάλει, που είναι πάλι με υλικό πλαστικό. Και βίδα, έχεις βιδώσει. Ναι, είναι λίγο πιο industrial αυτό. Ήταν όπως η περασμένη μου συλλογή που είχα κάνει ένα show με πιο industrial υλικά. Να, αυτά με εδώ. κυκλώσιμα. Και έχουν και το χρώμα έτσι, του μαυρίσματος. Είναι καλοκαιρινά. Αυτά είναι σκολαρίκια. Αυτά είναι σκολαρίκια. Α, μάλιστα, κατάλαβα, ναι. Αυτά είναι τα σκολαρίκια. Για να κάνουμε ένα. Τα οποία σκολαρίκια τα έχεις κάνει με τον ίδιο τρόπο ναι, που μας δείχνεις τώρα αυτό, απλά σε μονόχρωμο. Να στεγνώσει λίγο για να το δείξουμε. Ναι. Παιδιά, αυτό βέβαια είναι πάρα πολύ βάρη, έχω να σας πω, που κρατάω. Γιατί αυτό είναι σίδερο. Ναι, είναι σίδερο, είναι πιο industrial υλικά. Είναι βαρύ. Αυτό εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο. Για να σε δω, στην άλλη κάμερα. Εκεί. Σου πηγαίνει.
Θέλω να το ισοβάλουμε να δούμε αν είναι βαρύ. Εκεί. Γυρνάει πάντα εκεί. Είναι ένα μονόπετρο στο λαιμό. Ναι, ένα μονόπετρο στο λαιμό. Αυτά είναι τα σκολαρίκια αυτού του δαχτυλιδιού. Βλέπετε, κάνω και. Μάλιστα. Το συνδυασμό. Έλα να το βάλω πίσω. Πάρα πολύ ωραίο. Αυτό εδώ είναι πάρα πολύ. Αφού είπες ότι είναι βαρύ αυτό, πάρε αυτό. Αυτό είναι πιο βαρύ. Λοιπόν, ο Μενέλαος είναι πάρα πολύ ελαφρύ αυτό. πρώτα έκανε αυτή την δουλειά. Ναι, πολύ ωραίο και εκείνο. Λοιπόν, έχει βάλει το κόκκινο χρώμα, το οποίο θα μαζέψει και θα γίνουν βούλες κόκκινες, όπως αυτό είναι καφέ. Όταν στεχνώσει, περνάει ένα μονόχρωμο χρώμα της αρεσκίας του, της αρεσκίας σας, και έτσι φαίνεται πιο πολύ... Φυσικά να δείξουμε και αυτά, αν... Και μετά μισό λεπτό, Μενέλα, από εκεί που είμαστε τώρα, εντάξει, ποια είναι η διαδικασία μετά, αυτό είναι το κόσμο που λέγαμε. Αυτό στεχνώνει, θα μαζέψει, θα γίνει βούλες. Μετά, όταν μαζέψει, βάζουμε ένα χρώμα, όπως είπε και η Στέλλα, από πίσω. Ναι. Και παίρνουμε, υπάρχει στο εμπόριο, υπάρχουν αυτές οι βάσεις, είναι δαχτυλίθρες, βάσεις για δαχτυλίδια. Και παίρνουμε χυγόμες στο εμπόριο, οι οποίες το οποίο κολλάς αυτό από πίσω και τσούκ έχεις το... Χρειάζεται γύρω στις 7 ώρες να στεχνώσει. Εμένα, Μενέλαο, μου άρεσε αυτό. Και αυτό θα πάρεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πώς το φτιάχνεις αυτό? Αυτά είναι ειδικό υγρό, το οποίο βάζω σε αυτό πάλι το υλικό. Είναι ειδικό υγρό, το οποίο βάζω, είναι 2 υλικά, το πιασμίο και το ανάβω φωτιά. Γίνονται φλαμπέ. Γίνονται φλαμπέ. Έλα ρε. Γιατί φαίνεται ότι είναι καμένο, ναι, αλλά αυτό είναι βασικά υπέροχο. Είναι σαν και πέρασε ο χρόνος από πάνω του και το αλλίωσε, αλλά διατηρείται όπως τα δαχτυλίδια της γιαγιάς που Βέβαια, πολύ ωραίο. Κάνεις πολύ ωραία πράγματα. Πάρα πολύ. Και αυτό εδώ μου αρέσει, που τα έχεις, αυτά που τα κόβεις. Ναι, αυτά κόβονται στο χέρι, είναι με... Το τριβείς. Κοίτα πόσο ωραίο και του δίνει γωνία, ναι. Είναι σαν πολύ τιμή. Οι Κύπριες το αγοράζουν, παιδί μου, τολμούν να φορέσουν, είναι λίγο πιο extreme αυτά. Τολμούν. Ναι, και χαίρομαι γι' αυτό. Εντάξει, τολμούν. Ειδικά αυτά και οι πίνακες έχουν κυκλοφορήσει πάρα πολύ. Οι τσάντες. Οι τσάντες ακόμη δεν τις κυκλοφόρησα καθόλου. Πρώτη φορά τις φέρνω σε εσάς. Τώρα θα βγάλω μια μεγάλη συλλογή από αυτά τα υλικά και είναι λίγο. Για μένα είναι λίγο memories. Βασικά μπορεί να βάλεις μέσα. Αυτό θυμίζει λίγο μαλλί της γριάς. Marshmallow. Αυτό θυμίζει τις τρίχες μας όταν κόβουμε τα μαλλιά μας και λιγόμαστε, τα σφυλάμε, φυλάμε. Αυτό είναι τα μαλλιά μου. Φτάνει να μην έχετε πιτηρίδα. Αυτό μόνο. Γιατί θα κάτσει και η πιτηρίδα και η ψήρα μέσα στην τσάντα και θα αρχίσετε να τρίβεστε εδώ, αν την κρατάτε έτσι. Να την ανοίξουμε λίγο. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ έξυπνο. Γουστός δεν εσύ έξυπνη. Εντάξει, αυτά είναι. Το έχω βάλει λίγο στο μυαλό μου. Πού σε βρίσκουμε, Μενέλα, πού μπορούμε να σε βρούμε? Με βρίσκεται στη σελίδα μου, το οποίο είναι www.theomdesign.com. Theom, T-H-E-O-M. Όπου μπορείτε να δείτε τη δουλειά μου. Στο Facebook, εννοείται. Κοινωνική δικτύωση. Και σε καταστήματα στη Λευκοσία και στη Λέμεσο. Μάλιστα. Σε κάποιο διαγωνισμό θα πας? Είμαι. Την Παρασκευή, ναι, έχω κερδίσει, βγήκα Designer of the Year στην Green Dot για αυτά τα υλικά που χρησιμοποιώ. Βέβαια, που είναι ανακύκλωση άνθρωπος. Και θα είμαι τις 8 του μήνα και τις 9 πίσω από την αστυνομία που είναι στις πηγές. Ναι. Καλή επιτυχία ευχόμαστε, να πάνε όλα καλά και να έχεις αυτό, ρε παιδί μου, αυτή την έμπνευση. Και να φτιάχνεις με υλικά έτσι ώστε να έχεις... Και ευχαριστώ που μας στηρίζετε. Να είσαι καλά. Λοιπόν, θα τον υποδεχτούμε τον Χοβίκ. Έλα βρε Χοβίκ μέσα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μενέλα. Να είσαι καλά. Έλα βρε Χοβίκ μέσα εδώ να ακούσουμε.